Ελεύθεροι με προφορική εντολή εισαγγελέα αφέθηκαν πατέρας και γιος, 15 και 32 ετών αντίστοιχα, για την αρπαγή μιας 16χρονης στο Ηράκλειο. Το νεαρό ανήλικο κορίτσι είχαν χάσει και αναζητούσαν οι δικοί του από την περασμένη Τρίτη. Μάλιστα για την 16χρονη είχε ενεργοποιηθεί ο μηχανισμός Missing Kid Alert μετά από σχετική εισαγγελική εντολή, με την οικογένειά του να περνάει δύσκολες ώρες μέχρι να διαπιστωθεί ότι η μικρή ήταν καλά στην υγεία της. Επειδή πρόκειται για ένα ανήλικο άτομο, αυτός ο οποίος θα επιχειρήσει να το αποσπάσει από την εξουσία των εντός εισαγωγικών, από την επιμέλεια, από την ευθύνη των γονιών του, ανεξαρτήτως αν έχει την θέληση και τη σύμφωνη γνώμη, αν γίνεται με τη θέληση του ανηλίκου, και ανεξαρτήτως αν ο δράστης είναι ανήλικος, σε κάθε περίπτωση αυτή η πράξη προβλέπεται και τυποποιείται στον ποινικό μας κώδικα σε μορφή πλημελήματος από το άρθρο 324, αν δεν κάνω λάθος, του ποινικού κώδικα. Το μυστήριο έληξε χθες όταν αστυνομικοί εντόπισαν το κορίτσι σε περιοχή του Δήμου Γόρτινας, όπου παρέμενε, όπως όλα δείχνουν, με τη συγκατάθεσή του. Για την αρπαγή της ένοχος κρίθηκε ένας 15χρονος, ενώ συνελήφθη και ο 32χρονος πατέρας του. Εδώ πρόκειται τώρα για μια πράξη που συνέβαινε στα πλαίσια του αυτόφορου πλημελήματος. Ο εισαγγελέας, σταθμίζοντας τις γενικότερες συνθήκες και βλέποντας ότι δεν υπάρχει κάποια σοβαρή απειλή, και διαγνώσκοντας και ο ίδιος ότι στην πραγματικότητα ένας νεανικός, ένα τρυφερός αίσθημα πρόκειται να υπάρξει στην περίπτωση, διατάζει την απελευθέρωση των κατηγορουμένων και ορίζει τακτική διαδικασία και όχι την έκτακτη διαδικασία του αυτόφορου πλημμυλήματος. Το κορίτσι επέστρεψε στο σπίτι του και στην οικογένειά του, βάζοντας τέλος στην αγωνία των δικών του, ενώ για το 15χρονο και τον 32χρονο πατέρα του ορίστηκε τακτική δικάσιμος.